Αν τα φάρμακα είναι όντως ακίνδυνα και αποτελεσματικά, όπως πλασάρονται από τους ψυχίατρους και τις φαρμακευτικές, τότε γιατί βλέπουμε τέτοια τρομακτική αύξηση σε αναφορές καταναλωτών για τις αρνητικές παρενέργειες? Τι παραλείπουν να μας πούν οι ψυχίατροι? Όλα τα φάρμακα δημιουργούν βιολογικές μεταβολές στο σώμα. Στα ευρέως γνωστά φάρμακα, αυτές οι αλλαγές που επιδιώκονται ονομάζονται κύριες επιδράσεις. Εκείνες που δεν επιδιώκονται ονομάζονται παρενέργειες. Δεν υπάρχουν φάρμακα χωρίς επιδράσεις, είτε αυτές είναι παρενέργειες είτε άλλες δράσεις. Στα ψυχιατρικά φάρμακα που στοχεύουν στις ευαίσθητες λειτουργίες του εγκεφάλου, όλες οι δράσεις μπορεί να είναι επικίνδυνες, απρόβλεπτες και συχνά ανεπανόρθωτες. All these medications that are apparently supposed to be act as a magic pill, they're finding all of them have side effects that, could put the patient in harm's way just as well as it could help them. Αλλά τι ακριβώς κάνουν αυτά τα φάρμακα και πώς λειτουργούν? Για να μάθετε, θα έπρεπε να μπορείτε να βρείτε πολλές από αυτές τις πληροφορίες στο ένθετο ενημερωτικό που βάζουν στη συσκευασία. Σε αυτό το ένθετο υπάρχει ο μηχανισμός δράσης, που είναι η εξήγηση του κατασκευαστή του φαρμάκου για το πώς επιδρά το φάρμακο στο σώμα. Για παράδειγμα, τα αντιβιωτικά, φάρμακα που χρησιμοποιούνται για πάνω από 50 χρόνια ως θεραπεία για λοιμώδεις νόσους, όπως ο τέτανος, η φυματίωση και ο στρεπτόκοκκος. Ο μηχανισμός δράσης τους είναι πολύ γνωστός. Τα αντιβιωτικά αποτρέπουν την κυταρική δράση των βακτηρίων, εμποδίζοντας έτσι την ανάπτυξή τους ή εξουδετερώνοντας τα ολοσχερώς. Αλλά στα ψυχοτρόπα, οι παραγωγοί φαρμάκων λένε στο ένθετο της ίδιας τους της συσκευασίας ότι ο μηχανισμός δράσης είναι άγνωστος. Most of the medications that are given to clients, whether they're SSRI medications or they're antipsychotics, a lot of the pharmacology of these medications, they don't even know how they work in the first place. Αλλά έχει παρατηρηθεί ότι υπάρχει μια βασική παρενέργεια των ψυχοτρόπων που είναι κοινή σε όλα. Most medication and psychotropic medication I've noticed tends to flatten the things, so that while you're decreasing the depression, you're also decreasing the joy. And so you're minimizing what it means to be human in the service of avoiding dealing with a problem. They can't connect to the world around them. They feel like there's no feeling, which is, you should have some feeling there. All that's doing is really numbing them down, and they're not doing the work that they need to do to resolve that issue that's going on somewhere internally. Αλλά το μούδιασμα των συναισθημάτων δεν είναι ο μόνος τρόπος που τα ψυχοτρόπα επηρεάζουν το χρήστη. Η κάθε μία από τις 5 βασικές κατηγορίες των ψυχοτρόπων έχει τις δικές της παρενέργειες. Τα τυπικά αντιψυχωτικά όπως το θωραζίν είναι ισχυρά χημικά που αρχικά σχεδιάστηκαν για να σταματήσουν τη λειτουργία του κεντρικού νευρικού συστήματος των εγκλείστων σε ψυχιατρικές κλινικές. Σήμερα χρησιμοποιούνται κυρίως σε ανθρώπους με σοβαρά διανοητικά προβλήματα και μπορεί να δημιουργήσουν μεταξύ άλλων συναισθήματα ανικανότητας ή νοητικού εκφυλισμού, νευρολογικές βλάβες, άνοια, τρέμουλο, σπασμούς και βλάβες σε εσωτερικά όργανα. Αγχολητικά φάρμακα όπως το Valium και το Xanax συνταγογραφούνται για την νευρικότητα, την ανησυχία και διαταραχές πανικού. Μπορούν να προκαλέσουν αποσύνδεση των ασθενών, νοητική δυσλειτουργία, αυξημένη επιθετικότητα, εξάντληση, παραισθήσεις και παροδική αμνησία. They've got foggy thinking, they're bloated, they have weight gain, they're now diabetic. It's one symptom after another, all caused from the drugs that they're taking and they don't realize it. Διεγερτικά φάρμακα όπως το Ritalin, το Adderall και το Concerta χρησιμοποιούνται κυρίως για ανθρώπους με τα λεγόμενα προβλήματα συγκέντρωσης, όπως η διαταραχή ελλειματικής προσοχής και υπερκινητικότητας. Αυτά τα φάρμακα είναι πολύ εθιστικά και μπορούν να επιφέρουν σταμάτημα της ανάπτυξης, απώλεια βάρους, μανιακή συμπεριφορά, ταχυκαρδίες, νευρολογικούς σπασμούς, καρδιακή αρρυθμία, συρρίκνωση εγκεφάλου, δυσλειτουργία, άγχος, αϊπνία, βίαια συμπεριφορά και ακόμα και ξαφνικό θάνατο. Η ριταλίνη, ένα διεγερτικό που συχνά συνταγοδοτείται σε παιδιά, δρά στο σώμα με πολύ παρόμοιο τρόπο με την κοκαίνη, αλλά είναι πολύ πιο ισχυρό. Και πρόσφατες μελέτες δείχνουν ότι μπορεί να επιφέρει μόνιμες αλλαγές στον αναπτυσσόμενο εγκέφαλο του παιδιού. So you're going to have problems, and it is shown that some of these medications, particularly the stimulants that they're giving, like Ritalin and Concerta, all the ADHD medications actually shrink brain tissue. They know that these psychiatric drugs destroy cells, destroy brain cells, shrink brain tissue. How can that possibly ever benefit anyone? It can't.
That's the simplicity. It's not possible. Τα αντικαταθλιπτικά είναι η τέταρτη κατηγορία. Όπως υποδηλώνει η ονομασία τους, χρησιμοποιούνται για να θεραπεύσουν την κατάθλιψη και διαταραχές ψυχικής διάθεσης. Η λίστα των παρενεργειών συμπεριλαμβάνει θολούρες, ξηρό στόμα, χαμηλή πίεση αίματος, εσωτερική αιμορραγία, αύξηση βάρους, ανήσυχο ύπνο, αποπληξίες, εξασθένηση της καρδιακής λειτουργίας και ψύχωση. Most common thing that I see is the sexual dysfunction. So women having a hard time reaching orgasm or just finding that their libido is lower. And I see that with men as well. And the second most common thing I see is weight gain. I have to say it is not terribly uncommon to see a 40-pound weight gain with antidepressants. Μια μελέτη βρήκε ότι το παξίλ, ένα κορυφαίο αντικαταθλιπτικό, αυξάνει τον κίνδυνο για καρκίνο του μαστού στις γυναίκες 7 φορές. Ίσως το πιο επικίνδυνο είναι η χορήγηση αντικαταθλιπτικών σε γυναίκες κατά και μετά την εγκυμοσύνη. When the mother takes the drugs, the psychiatric drugs, or any type of drug in that, like an antidepressant or an anti-anxiety or an antipsychotic drug, that's going to affect the baby as well as the mother, not just the mom, because the baby's going to get it straight through the umbilical cord, through the bloodstream. Η χορήγηση φαρμάκων σε εγγύους έχει αυξήσει τον κίνδυνο κατά 20 έως 30% για πρόωρο τοκετό, εγκεφαλική βλάβη, μικρότερη εμβρυακή ηλικία στη γέννηση και σχεδόν τριπλασιάζει τον κίνδυνο συγγενών παραμορφώσεων. And the antidepressants have been shown to cause something called PPHN, which is a heart problem in newborns. And I think it's criminal to be giving medications to women knowing that their babies are going to be at risk. When mom takes Paxil, she can have a baby born with sometimes they have the limbs are missing. It's called limb reduction. They can have cleft lip. They can have serious heart defects, missing chambers, or the arteries in the wrong place, and also can be born with the organs growing outside of the body. Και αυτές δεν είναι παρά μόνο λίγες από τις πολυάριθμες παρενέργειες των ψυχοτροπικών φαρμάκων. Από τα 3 αντικαταθλιπτικά φάρμακα με τις περισσότερες πωλήσεις, τα SSRI, το Prozac συνδέεται με 1.817 πιθανές παρενέργειες, το Zoloft με 2.194 και το Paxil με 2.497. Είναι ενδιαφέρον πως μέσα σε αυτές τις παρενέργειες είναι και η επιδείνωση ακριβώς εκείνων των συμπτωμάτων που το φάρμακο ισχυρίζεται ότι αντιμετωπίζει. They cause depression. They cause suicidal tendencies and ideologies. So they cause a lot of the very exact symptoms that they're supposed to be correcting. They're being treated for depression with a product that's going to create depression. They're treating for a psychosis with something that's actually going to create or has the potential of creating a psychosis. Τα άτυπα αντιψυχωτικά, μια από τις νεότερες κατηγορίες ψυχοτρόπων, χρησιμοποιούνται κυρίως σε ενήλικες και παιδιά που έχουν διαγνωστεί με διπολική διαταραχή. Είναι γνωστά και ως σταθεροποιητές διάθεσης. Παρόλο που λανσαρίστηκαν σαν τα φάρμακα θαύμα με λίγες έως καθόλου παρενέργειες, έχει αποκαλυφθεί πρόσφατα ότι τα άτυπα αντιψυχωτικά επιφέρουν σοβαρή αύξηση βάρους, διαβήτη, στεφανιαία καρδιακή νόσο, έντονη αριθμία μυϊκών κινήσεων, παγκρεατίτιδα και παραλήρημα. Αν και τα νέα αντιψυχωτικά αρχικά είχαν εγκριθεί μόνο για τη θεραπεία σχιζοφρενών ενηλίκων, μέσα σε μια επταετία οι συνταγές για παιδιά πενταπλασιάστηκαν, φτάνοντας σε περίπου 2,5 εκατομμύρια συνταγές. Και αυτή η χορήγηση φαρμάκων επιφέρει σοβαρές συνέπειες. You know, I've seen kids who have had significant weight gain on some of the antipsychotics, where they were pre-diabetic. You know, they've had, changes in some of their cardiovascular functioning. So there are potentials to really damage the child's health. When you get drugs that you're giving to kids that we know cause extreme weight gain and attack the liver, attack the kidney, that have long-term results, these children that we're giving them today, this medication, we may be doing, kidney dialysis for in 10-15 years. Και δεν είναι μόνο τα παιδιά που μπορεί να έχουν αυτές τις συνέπειες. Έχει εκτιμηθεί ότι οι ψυχοτρόπα φάρμακα είναι υπέτεια για 16.000 αυτοκινητικά ατυχήματα κάθε χρόνο στη ΣΥΠΑ. Και αυτή η μελέτη ασχολήθηκε μόνο με οδηγούς 65 ετών και άνω. Και τι γίνεται όταν αυτές οι ανεπιθύμητες παρενέργειες εμφανιστούν? Συνήθως, ο ψυχίατρος θα κόψει άλλη μια συνταγή, αλλά αυτή τη φορά για ένα άλλο φάρμακο. It's called polypharmacy. It's just, adding
additional, if the first drug doesn't work, you add a second drug. If you have an adverse side effect from a drug, then you add another drug to deal with the adverse side effect. And then let's say they start an antidepressant and now they can't sleep. So in order to counteract that, they'll be given a sleeping pill. Then a tolerance builds up. So they might now need another drug because they're now at a tolerance level of the first drug that it's no longer creating the, quote, expected or helpful result. It's not uncommon to see people 5, 6, 8, 9, psychotropic drugs. And there's absolutely not a shred of research that supports that these drugs can be used safely and effectively in combination. Σκεφτείτε την όψιμη δυσκινησία, μια κινητική διαταραχή που προκαλείται εξ ολοκλήρου από ψυχοτρόπα φάρμακα. Για 20 χρόνια από τη δεκαετία του 50, οι ψυχίατροι δεν ενημέρωναν τους ασθενείς για τη σύνδεση μεταξύ της όψιμης δυσκινησίας και των αντιψυχωτικών, όπως το θωραζίν και το χαλντόλ. Μέχρι που οι ψυχίατροι να παραδεχθούν την αλήθεια για τα χάπια τους, είχαν σακατευτεί μόνιμα χιλιάδες άνθρωποι. Ακόμα και σήμερα, η όψιμη δυσκινησία έχει αναπτυχθεί σε 73.000 ηλικιωμένους και ο παρκινσονισμός λόγω φαρμάκων σε άλλους 61.000. Αλλά αυτή η κατηγορία ψυχοτρόπων δεν αποτελεί καθόλου εξαίρεση. Έρχονται τώρα αναφορές στην επιφάνεια ότι τα σημερινά άτυπα αντιψυχωτικά και αντικαταθλιπτικά όπως το Ζολόφτ επιφέρουν ευρύτατα όψιμη δυσκινησία. Μερικές φορές μόλις μερικούς μήνες μετά την πρώτη χρήση. Οι ψυχίατροι όμως και οι φαρμακευτικές συνεχίζουν να αμφισβητούν αυτή τη νέα συντριπτική απόδειξη και εξακολουθούν να συνταγογραφούν αυτά τα φάρμακα ακόμα και σε παιδιά. Αλλά από όλες τις παρενέργειες που βιώνουν οι χρήστες των ψυχοτρόπων φαρμάκων, το πιο φρικτό ίσως είναι μια έντονη εσωτερική αναταραχή και κινητική ανησυχία που είναι γνωστή ως ακαθυσία. These drugs can cause something called akathisia, which causes people to become very agitated and actually a little nuts, a little off balance, and they'll do things that they never would have done before, things that are totally out of character. This is a normal person without any history of auditory hallucinations, and all of a sudden they'll say there's voices telling them this is the only way to stop the pain, this is the only way is to kill themselves. Had patients tell me that they never, ever, ever had one single thought about suicide in their entire life until they started on the drug. Περίπου 10 έως 25% από τους χρήστες των αντικαταθλιπτικών τύπου SSRI, περίπου 7 εκατομμύρια άνθρωποι στη ΣΥΠΑ, βιώνουν ακαθυσία. Και το διαγνωστικό και στατιστικό εγχειρίδιο ψυχικών διαταραχών της ψυχιατρικής παραδέχεται τη σχέση μεταξύ ψυχοτρόπων φαρμάκων, ακαθυσίας και αυτοκτονίας. Οι στατιστικές το υποστηρίζουν. Το ποσοστό αυτοκτονίας του γενικού πληθυσμού είναι λιγότερο από 11 για κάθε 100.000. Αλλά για κάθε 100.000 ανθρώπους που παίρνουν φάρμακα τύπου SSRI, το ποσοστό αυτοκτονίας εκτοξεύεται στους 718, πάνω από 65 φορές περισσότερους. Παρόλα αυτά, οι ψυχίατροι και οι φαρμακευτικές εταιρείες μας λένε καθημερινά ότι τα ψυχοτρόπα φάρμακα αποτρέπουν την αυτοκτονία. Οπότε τι πρέπει να πιστέψουμε? Μπορεί κανείς να ξεκινήσει με τις προειδοποιητικές σημειώσεις των ίδιων των φαρμακευτικών εταιριών προς τους γιατρούς ή τις μη δημοσιευμένες πληροφορίες για το αντικαταθλιπτικό εφεξόρ ή μια ανάλυση του Prozac χρησιμοποιώντας τις στατιστικές του ίδιου του FDA ή ακόμα και μια αναφορά του Βρετανικού Κοινοβουλίου για το Zyprexa. Φυσικά δεν αυτοκτονούν όλοι, αλλά ο τεράστιος αριθμός των υπόλοιπων παρενεργειών μπορεί να είναι φρικτός. The medication that the psychiatrist prescribed me made me feel awful. Constant headaches, constant nausea, wanting my skin to turn inside out, just feeling like bugs were crawling all over me all the time. It made me feel like all slow and like sluggish and stuff. Like, and when somebody would ask me something, it would kind of like take a minute, like, what? These drugs have affected my heart. They have affected my liver. Weight gain one time, hit like 40 pounds. These thoughts come over me like I wanted to kill I wanted to really hurt somebody. It just sucks all the life out of you. So you're like a body, like a machine. I didn't want to live. I didn't have the desire to live. I felt miserable. You just can't live, you'd just rather die. Because there's no living when you're hallucinating every day. I actually tried to commit suicide with my psych meds. At some point when you realize that you are really just existing, you're not living. At some point you realize you need to take the risk to get off. Αλλά τι γίνεται με εκείνους που λένε πως τα ψυχοτρόπα φάρμακα πράγματι τους έκαναν να αισθάνονται καλά, ότι τους έχουν σώσει τη ζωή και ότι τα ωφέλη τους επισκιάζουν τους κινδύνους?
Είναι πράγματι ακίνδυνα και αποτελεσματικά για αυτούς τα ψυχοτρόπα? So what ends up happening is that someone feels good for a while, and then very often they have to have their dose increased, and then they feel good for a while, and then they might have to have it increased again, or maybe they'll switch agents. So it's that kind of a story if you're not actually getting to the root of what's going on. I think the research is pretty clear that then all of a sudden starts to change, and you start to have a supersensitivity to being depressed. In which case then they become more depressed, and then they're chronically depressed. Υπάρχουν άφθονες αποδείξεις ότι και να τη γλιτώσεις από τις βραχυπρόθεσμες παρενέργειες των ψυχοτρόπων, από τις μακροπρόθεσμες δεν τη γλιτώνεις. Psychiatric drugs are toxic to the body. They do build up in the body and add to the body's reserve and reservoir of toxins that will suppress the immune system, and the body will try and fight them as foreign objects. If they're on these medications for years and years and years, I mean, one of the things that we know about adults and some of the, for bipolar and schizophrenia is that they're dying at younger ages, and these are adults. So if we're starting this medication approach with young kids, what is their life expectancy going to be? No one's really examined it or is looking at the big picture, which is what's it really do to a society with a proliferation of mood-altering, emotion-altering, or blunting in a society at large. And I think we're going to really see a huge increase in violence and suicide and a lot of bizarre behaviors that we haven't seen, because for a very short period of time, only in the last 60 years, have we really started medicating, intoxicating our brains with these incredibly toxic substances. Η πολύ πραγματική πιθανότητα των βραχυπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων παρενεργειών θα έπρεπε να κάνει όποιον σκέπτεται να πάρει ψυχοτρόπα φάρμακα να σταματήσει. Αλλά τι γίνεται με αυτούς που τα παίρνουν ήδη και που όσο σκληρά κι αν προσπαθούν δεν μπορούν να τα σταματήσουν?